Δείτε απόψε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων στις 8. Δεσμεύσεις του Αλέξη Τσίπρα για μεγάλα έργα στη Μεσσηνία από την Καλαμάτα. Οργώνουν την περιφέρεια αρχηγοί κομμάτων και στελέχη εν ώψη των ευρωεκλογών. Οι εξετάσεις DNA θα ρίξουν φως στην υπόθεση του νεκρού βρέφους που βρέθηκε σε κάδο σκουπιδιών στο Αίγιο. 28 χρόνια συμπληρώθηκαν από τη φωνική έκρηξη βόμβα στην οδό Βότση της Πάτρας. Οι συγγενείς των θυμάτων θυμούνται με συγκίνηση. Αγορά ακινήτων. Η Καλαμάτα, μία από τις ακριβότερες πόλεις της χώρας σε νεόδμητες κατοικίες. Μεγάλο ενδιαφέρον από ξένους επενδυτές. Συλλήψεις για παράνομη κατοχή αρχαίων αντικειμένων στην Κυπαρισία. Στον εισαγγελέα 5 κατηγορούμενοι για παράνομες ανασκαφές σε Μεσσηνία και Αρκαδία.